Να το. Ήρθε πάλι. Κάπως έτσι ξεκινάει πάντα εδώ στην Ελλάδα το καλοκαίρι. Με το πρώτο σκύρτημα των τσιτσικιών. Τι σημαίνει για μένα ελληνικό καλοκαίρι? Έλα να σου δείξω. Από παιδάκι, πάντα πληθά εικόνα στο μυαλό μου. Πόσα μπάνια θα κάνω φέτος. Έλα, καλημέρα. Τι θα κάνουμε σήμερα, πάμε και μια παραλία? Προφανώς μετά από ένα σημείο έχανα το μέτρημα. Τα μεγάλα τραπέζια, τον ήλιο να βασιλεύει μέσα στο Αγίο Πέλαγος, μπροστά σε μια ανεμπόδιστη θέα. Είναι εκείνη η εποχή του χρόνου που όλα σταματούν, όλα πέφτουν σε λίθαργο. Τι μέρα είναι, έχω χάσει τις μέρες. Και παρόλα αυτά, νιώθεις πιο πλήρης άνθρωπος στον κόσμο. Μην φανταστείς όμως, δεν χρειάζεσαι και πολλά. Μόνο το μαγιό σου θα χρειαστείς, τίποτα άλλο. Α, και κάτι άλλο πολύ σημαντικό. Ακούσέ με προσεκτικά. Θέλω να είσαι εδώ. Το 100% σου εδώ. Το ελληνικό καλοκαίρι είναι τόσο μαγικό, επειδή ζούμε το εδώ και το τώρα. Είναι μια οδή στη ζωή. Εδώ στην Ελλάδα, απολαμβάνουμε την κάθε στιγμή, σαν να είναι τελευταία. Γινόμαστε όλοι μια παρέα και μοιραζόμαστε κάθε χαρά, κάθε λύπη, κάθε τι που μας βασανίζει. Όλα τα υπόλοιπα τα έχουμε εμείς. Ας το πάνω μας.